Βορύδης ελέγχει και κάποιες προξήματα στην περιοχή. Ο Ιμπαγάσα θα εκτελέσει κεφαλιά από το Μοδέστο. Τζεμπούρ, ευκαιρία γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό. Νωρίς με τον Αλγερινό να μην πανηγυρίζει. Ό,τι καλύτερο για όλους μας και για το παιχνίδι. Τόσο νωρίς ένα γκολ από τον Ολυμπιακό. Επιμένει με δύο κόρνερ από αριστερά και δεξιά και μια στημένη μπάλα τώρα με τον Ιμπαγάσα. Το πλασέ και γκολ. 2-0. Νωρίς με τον Όλαφ Μέλμπεργκ. Ο Ολυμπιακός δείχνει να καθαρίσει το μάτς. Ο οποίος είναι το νέο πρόσωπο στην αποστολή της εθνικής ομάδας. Λάθος τώρα από τον Σάχα. Ο Τζεμπούρ βγάζει τέτα-τέ τον Φουστέρ. Προλαβαίνει τον Σάχα. Περνάει 3-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Νταβίδ Φουστέρ βάζει το δικό του κερασάκι στην τούρτα. Μάλιστα, δεν υπάρχει offside εδώ στο Τζεμπούρ. Είναι έτοιμος να μπει στην περιοχή ο Αλγερινός με τον Μανολά μπροστά του. Ξεφεύγει ο Τζεμπούρ. Πλασάρι. Τι γκολ ήταν αυτό από τον Αλγερινό. Δεύτερο προσωπικό και τέταρτο για τον Ολυμπιακό. Ολυμπιακού από την περίοδο 1930-1931 που πρώτο έπαιξαν. Να δούμε εδώ τον Μιραλάς. 3 απέναντι σε 3. Ο Βέλγος κρατάει για το 5-0. Ο Κέβιν Μιραλάς βάζει το θαυμαστικό στην εύκολη επικράτηση του Ολυμπιακού. Το σουτ που γίνεται 6-0. Ο Χολέμπας το έψαχνε και το βρήκε τελικά.